Λοιπόν, γυρίσαμε με καλή διάθεση και αυτό μετράει. Να απαντήσω όμως και σε μια τελευταία ερώτηση που θεωρεί ότι ο κ. Οικονόμου δεν το απάντησα. Μου λέει κι αν η Γερμανία λέει, θέλει να αυτοκτονήσει και η Ευρωζώνη και δεν μας δώσουν τη δόση. Δεν μου έκανες και αυτό το ερώτημα. Το αυτοκτονία δεν το έβαλα. Εγώ εσύ το έβαλες μόνο, αλλά δεν πειράζει, λες. Εγώ λέω και σε αυτή την περίπτωση η άποψή μας είναι ότι γιατί την παίρνουμε τη δόση μέχρι τώρα, για να αποπληρώνονται παλιά δάνεια ή για να παίρνουν οι αχόρταγοι τραπεζίτες χρήματα. Αν δεν δώσει τη δόση, δεν θα αποπληρώσει και μια αριστερή κυβέρνηση το δημόσιο χρέος της χώρας. Θα πει 5 χρόνια δεν δίνω τίποτα. Ελάτε μετά, θα χρησιμοποιήσω τα χρήματα για την ανάπτυξη της χώρας. Ελάτε μετά από 5 χρόνια να σας πούμε πόσα θα σας δώσουμε και με ποιο τρόπο θα σας τα δώσουμε ανάλογα με το αν έχει ανάπτυξη η χώρα. Αυτό έκανε η Γερμανία το 1953. Η Γερμανία το 1953 αυτό έκανε. Μετά τον πόλεμο. Που την επικαλέστηκε ο κύριος Τσίπρας. Ο κύριος Τσίπρας επικαλείται το παράδειγμα της Γερμανίας του 1953. Και την Αργεντινή άκουσα και έλεγε. Καλύτερα να γίνουμε Αργεντινοί. Ναι. Μακάρι είπε να γίνουμε Αργεντινοί για να ανακάμψουμε οικονομικά. Γιατί η Αργεντινή έχει ανακάμψει οικονομικά και είναι από τις μεγάλες οικονομικές δυνάμεις. Διάβαζα όμως ότι προσφάτως 10 χρόνια. Τις κράτησαν να καράβει με 300 ναύτες στο Σουέζ, διότι ήταν από τη χρεοκοπία ακόμη τα δάνεια και δεν αφήνανε τον κόσμο. Ναι, αλλά εμείς μιλάμε τώρα για Αργεντινή. Τα χρέη πληρώνονται. Ναι. Ακούστε να δείτε όμως, εμείς, αν εφαρμοστεί και αυτό το πακέτο των μέτρων, δεν θα είμαστε ούτε Αργεντινή ούτε Γερμανία το 1953. Εμείς θα είμαστε, όσο αφορά τις εργασιακές σχέσεις Κόσοβο, εργασιακές σχέσεις μαφίας. Αυτό που αντιδρά η Δημάρ, γιατί το ξέρει αυτό, ότι αν περάσει αυτό το πακέτο θα είμαστε και θα είμαστε με μισθούς πείνας, μισθούς Κίνας και με κοινωνικό κράτος υποσαχάριας Αφρικής. Επομένως, δεν μιλάμε για Αργεντινή ή για Γερμανία. Μιλάμε μια Ελλάδα που, αν περάσει και αυτό το πακέτο των μνημονιακών μέτρων, θα είναι σαν η φάση. Αυτό θα περάσει. Αυτή που σας είπα πριν. Σε κάθε περίπτωση δεν θα περάσει. Δεν θα περάσει με την αντίδραση του ελληνικού λαού. Γιατί πρέπει να περάσει. Γιατί πρέπει να σώσουμε την Ελλάδα. Πώς θα τη σώσετε την Ελλάδα? Πρέπει με τα λεφτά που θέλετε να πάρουμε εσείς για να διαχειριστείτε εσείς, να τα δώσετε στους Αποποιώντας τον ελληνικό λαό με ανέργους 2 εκατομμύρια που θα φτάσουν. Αν συγκεντρωθούν και διατρανώσουν τη φωνή τους οι Έλληνες έξω από το κοινοβούλιο, θεωρείτε ότι μέσα δεν θα ψηφιστούν τα μέτρα? Θεωρώ ότι θα ασκήσουν μια σοβαρή πίεση. Έβαλε 3 εκατομμύρια να μαζευτούν. Όχι, θα ρίξουν χημικά στον κόσμο. Κυρία Μαυραγάνου, θα ρίξουν χημικά στον κόσμο για να φύγει. Δεν θα αφήσουν τον κόσμο να μείνει. Με 3 εκατομμύρια είναι πολύ δύσκολο να ρίξουν χημικά. Γιατί με 3 εκατομμύρια επιταχύνονται πάρα πολύ και οι κοινωνικές. Συγγνώμη, δεν ακούγεται κανείς, μην τον βομβαρδίζουμε. Θεωρείτε λοιπόν, εγώ αυτό κρατώ, ότι η πολυπόθητη δόση δεν είναι και τόσο αναγκαία όπως παρουσιάζεται. Και θεωρείτε ότι αν μαζευτούν 3 εκατομμύρια άνθρωποι μπορεί να μην περάσουν. Ήμουν σαφής. Είπα καταρχήν ότι το να δώσουν τη δόση ή να μην τη δώσουν δεν είναι μόνο ζήτημα τι προτεραιότητες έχει μια ελληνική κυβέρνηση, είναι και οι προτεραιότητες που έχουν οι Γερμανοί που ηγεμονεύουν στην Ευρώπη, η Γερμανία, η γερμανική κυβέρνηση, για να μην λέω οι Γερμανοί, και έχει σχέση με το τι κινδύνους θα είχε η κατάρρευση της Ελλάδας για το ευρώ του, την ευρωζώνη του, στις οικονομίες κλπ. Το πρώτο. Και το δεύτερο λέω, ακόμα και αν έκαναν το απενενωμένο διάβημα και οδηγούσαν τη χώρα μας σε κατάρρευση, έστω για να δείξουν το τιμωρητικό παράδειγμα. Ότι δηλαδή όποιος αντιδρά σε αυτές τις πολιτικές λιτότητες που ισχύουν στην Ευρωζώνη, έστω ότι άφηναν την Ελλάδα να καταρρεύσει. Δεν θα έδιναν τη δόση. Εάν δεν έδιναν τη δόση, δεν θα κάναμε αυτό για το λόγο τον οποίο δίνουν τη δόση. Δεν θα αποπληρώναμε το δημόσιο χρέος της χώρας. Θα κάναμε μορατόριο 5 χρόνια. Επιτρέψτε μου να κάνω κάποια σχόλια. Θα κάναμε μορατόριο αποπληρωμής 5 χρόνια. Λοιπόν, και στα 5 χρόνια θα τους λέγαμε, ελάτε να κουβεντιάσουμε. Θέλετε να πάρετε ένα μέρος του χρέους? Καλώς. Δεν θέλετε να πάρετε ένα μέρος του χρέους? Δεν θα πάρετε τίποτα. Με τα χρήματα τα οποία θα έδινε, με τα χρήματα που θα έδινε για το κοχρεολύσια, θα τα διοχέτευε η Ελλάδα για την ανάπτυξη και την ανασυγκρότηση της χώρας. Κύριε Γεωργάτε, νομίζω ότι κάνουμε. Επιτρέψτε μου λίγο. Αλλά αυτό παίζει τώρα. Τι θα κάνει ο ΣΥΡΙΖΑ? Ή αν θα περάσουν τα μέτρα ή όχι? Μην αποπροσανατολίσουμε τους τηλεθεατές μας. Του ΣΥΡΙΖΑ. Δηλαδή, αυτή τη στιγμή, αυτά τα οποία υποθέτει ο ΣΥΡΙΖΑ δια του κυρίου Στρατούλη εδώ στην προκειμένη περίπτωση, είναι ότι ούτως ή άλλως θα μας τα δώσουν. Αυτό δεν είναι τόσο εξασφαλισμένο. Όχι, είπα και για την δεύτερη περίπτωση. Υπάρχει ενδεχόμενο να μην μας τα δώσουν. Μην ξεχνάμε ότι αν δεν μας τα δώσουν, εμείς δεν κόβουμε ευρώ. Τα ευρώ κόβονται από την Ευρωπαϊκή Κεντρική Τράπεζα. Έτσι. Συνεπώς, είναι μοιραίο αν δεν μας δώσουν τη δόση και βρεθούμε εκτός ευρώ, ότι επιστρέφουμε σε δραχμή, σε εθνικό νόμισμα τέλος πάντων. Ναι. Αυτό δεν σημαίνει ότι το χρέος εξαφανίζεται. Δεν ξέρω τι διαπραγματεύσεις θα κάνουμε, αλλά θα το έχουμε μπροστά μας το χρέος. Και θα το έχουμε με δραχμή. Δεν εξαφανίζεται. Δεν εξαφανίζονται τα χρέη στην εθνική σκηνή. Η χώρα μπορεί να εξαφανιστεί. Το χρέος δεν θα εξαφανιστεί. Και δεύτερον, έχει δίκιο μεν ο κύριος Στρατούλης που λέει ότι υπάρχει και το ποιοτικό ζήτημα της πολιτικής, αν φύγουμε από την Ευρωζώνη. Κανείς δεν ξέρει, είναι χαρτογράφηση.
αγράφητο αυτό. Ναι. Ποιες θα είναι οι πολιτικές συνέπειες. Αλλά οι οικονομικές είναι αντιμετωπίσιμες. Έχει κοστολογηθεί για την Ευρωζώνη 162 δις. Έτσι. Άρα οικονομικά είναι αντιμετωπίσιμο. Μάλιστα. Πολιτικά λοιπόν, όντως υπάρχει πρόβλημα. Μου θυμίζει αυτή η κουβέντα προεκλογική περίοδο. Δηλαδή, τα ζητήματα ήταν τα ίδια ζητήματα. Με αυτή την έννοια το λέω. Ότι είναι τα ίδια μας θέματα και πριν από 6 μήνες και πριν από 4 μήνες. Δυστυχώς. Βάζω στην ατζέντα και ένα άλλο θέμα, το οποίο βρίσκω μείζον. Να σας πω λιγάκι όμως για τη δόση που λέτε. Πείτε μου, τι θέλετε να πείτε. Το είπατε μόλις τώρα. Προεκλογικά αυτά λέγαμε. Δόση έχουμε να πάρουμε πολύ καιρό. Δεν άλλαξε τίποτα στη χώρα. Αυτό τρέμουν τα χέρια μας. Όχι, δεν τρέμουν τα χέρια μας γι' αυτό. Τρέμουν τα χέρια μας γιατί έχετε τρομάξει τον κόσμο. Τρομάξατε τον κόσμο. Δεν τρομάξατε. Τρομάξατε τον κόσμο ότι θα πάμε στη δραχμή. Δεν θα πάμε σε καμία δραχμή. Τη δόση, αγαπητέ μου, δεν την πήραμε γιατί τραβάνε οι διαπραγματεύσεις σε μάκρος. Ωραία. Τις υπόλοιπες δόσεις που πήραμε, βελτιώθηκε καθόλου? Βελτιωθήκαμε πουθενά. Το χρέος μας μεγαλώνει. Το ΑΕΠ μεγαλώνει. Και έχουμε να πληρώσουμε πολύ παραπάνω. Και μας τα δίνουν και έντοκα. Το ΑΕΠ μικραίνει και μεγαλώνει το χρέος. Ναι, το ΑΕΠ μικραίνει. Το ΑΕΠ μικραίνει και το χρέος μεγαλώνει. Και παίρνουμε συνεχώς. Κάναμε και ένα ψαλίδισμα με το PSI, αν είναι δυνατόν. Και τώρα θα πάρουμε αυτή τη δόση και λέτε στον κόσμο ότι τώρα θα σωθούμε. Δεν θα μας πατάξουν από το ευρώ και από την Ευρώπη. Δεν θα μας πατάξουν έτσι κι αλλιώς από εκεί. Γιατί σκοπός τους είναι. Και σας το πες αυτό. Εγώ έχω αυτή την άποψη, αγαπητέ μου κύριε Κολόμη. Εκτίμηση άποψη μου. Η εκτίμηση μου και εσάς. Μα και εσείς πιστεύετε με το μνημόνιο. Όχι τεκμηριωμένο. Μα εσείς έρχεστε να μας αποδείξετε ότι τα μνημόνια 2 χρόνια τώρα, ενώ έχουν αποδείξει το αντίθετο, θέλετε να μας βγάλετε τρελούς ότι έχουν σώσει την Ελλάδα. Και υπάρχουν 3.000 αυτοκτονίες. Μα το κόμμα σας το λέει και η Δημάρ και του κ. Βενιζέλου που έχουν την κυβέρνηση. Δεν αρνείται κανείς ότι η κατάσταση είναι τραγική. Προς Θεού. Μα τι αρνείστε? Μας λέτε ότι τώρα θα πάρει τη δόση και θα γίνουν θα σωθούμε. Κοιτάξτε, είμαι φιλόλογος και μπορώ να σας κάνω μια περιγραφή της τραγικότητας της κατάστασης. Πολύ καλύτερη και από εσάς. Να την κάνετε. Το θέμα είναι πώς την αντιμετωπίζουμε. Να την κάνετε. Εμείς την αντιμετωπίζουμε. Δεν έχει κανείς το μονοπόλιο. Εμείς πιστεύουμε ότι σκοπό έχουμε ακριβώς να ασχολείται ο κόσμος με το 10% του μισθού που θα χάσει με το οικογενειακό επίδομα. Δεν είναι μικρό. Για να καταλυστεύσουν τη χώρα. Ένας που παίρνει 800 ευρώ, αν του κόψει το επίδομα γάμου, θα πάρει 720. Δεν είναι λίγο. Αφήστε λοιπόν να ασχολείται με αυτό και να ληστεύουν τη χώρα. Εντάξει, ο καπιταλισμός της καταστροφής είναι αυτό το πράγμα. Θα ήθελα να εστιάσουμε σε ένα άλλο πολύ σημαντικό θέμα των ημερών, όπως είναι το θέμα της περίφημης λίστας Λαγκάρτ, κύριε Στρατούλη και κύριε Οικονόμου και κύριε Πατσίκα και κύριε Γεωργάτε, διότι είχαμε και εξελίξεις και μια σύλληψη δημοσιογράφου του Κώστα του Βαξεβάνη. Πάμε να δούμε λίγο το βίντεο για να μπούμε σε αυτό το κλίμα της κουβέντας και να κλείσουμε αυτό σιγά σιγά με την άποψη του καθενός. Πάμε να το δούμε. Δεν έκανα τίποτα άλλο από αυτό που έχει υποχρέωση να κάνει ένας δημοσιογράφος. Αποκάλυψα την αλήθεια την οποία έκρυβαν. Αν κάποιοι είναι υπόλογοι απέναντι στον νόμο, είναι υπουργοί οι οποίοι έκρυβαν τη λίστα, την έχασαν, έλεγαν ότι δεν υπάρχει. Εγώ έκανα απλώς τη δουλειά μου. Είμαι δημοσιογράφος και έκανα τη δουλειά μου. Λοιπόν, θα σας πω 2 κουβέντες, παιδιά. Διελίζουν τη σύνταξη και καταπίνουν τη λίστα. Εδώ και 3 χρόνια χρησιμοποιούν νομικά επιχειρήματα, νομικές κατασκευές για να μην κάνουν το αυτονόητο. Για να μην ελέγξουν μια λίστα που στη μεγάλη της πλειοψηφία, σε μεγάλο κομμάτι της, έχει ανθρώπους οι οποίοι έχουν παραβεί όχι μόνο τον νόμο, έχουν κλέψει το ελληνικό κράτος την ώρα που αυτό βουλιάζει. Ένα τέτοιο τερτύπ είχαμε και τώρα με την κατασκευή των προσωπικών δεδομένων. Οι συναλλαγές με τις τράπεζες δεν είναι προσωπικά δεδομένα. Το ότι εγώ προσέρχομαι σε ένα γκισέ τράπεζας και κάνω συναλλαγή επειδή έχω λογαριασμό δεν είναι προσωπικό δεδομένο. Προσωπικό δεδομένο είναι τι έχει λογαριασμός. Αυτό δεν το δημοσιεύσαμε. Στο σπίτι μας έρχεται ένα φάκελο που το βλέπει ο καθένας που λέει με ποια τράπεζα έχουμε συναλλαγή. Όλα αυτά λοιπόν είναι κατασκευές. Στο θέμα της λίστας Lagarde υπάρχουν πραγματικά πολύ μεγάλες. Υπάρχουν πάρα πολλά προβλήματα, όχι μόνο πολιτικού χειρισμού, αλλά και νομικά. Αυτή τη στιγμή πρέπει να είναι υπόδικοι ο κύριος Βενιζέλος με τον κύριο Παπακοσταντίνου, γιατί έχουν πάρει μια λίστα, την έχουν αποκρύψει, έχουν κάνει παράβαση καθήκοντος, την έχουν επεξεργαστεί. Έχουν επεξεργαστεί προσωπικά δεδομένα ανθρώπων, έχουν υποθάλψει εγκληματία και δεν έχουν δώσει τη δυνατότητα στο ελληνικό κράτος να βρει την άκρη. Αύριο μεθαύριο θα ψηφίσουν μέτρα για να πάρουν 100 ευρώ παραπάνω από τη σύνταξη της τελευταίας γριούλας στο τελευταίο χωριό της Ελλάδας. Μάλιστα. Κάτι σε αυτό. Καταρχήν, εμείς εκφράσαμε αμέσως συμπαράσταση και την αλληλεγγύη μας. Από ό,τι ήταν και ο κοινοβουλευτικός εκπρόσωπος ο Παναγιώτης ο Λαφαζάνης και η βουλευτήνα Ιρένα Ιδούρου, μαζί με τον διοκόμενο δημοσιογράφο. Ο δημοσιογράφος έκανε το καθήκον του, όπως και εσείς θα κάνατε σαν δημοσιογράφος, από τη στιγμή που ήρθε στα χέρια του κάτι το οποίο απασχολεί όλη την κοινή γνώμη για πάρα πολύ καιρό
και δεν έχει δοθεί στη δημοσιότητα είτε από τις κυβερνήσεις είτε στα πλαίσια της, δεν έχει κατατεθεί στη Βουλή αυτή η περιβόητη λίστα, έκανε πάρα πολύ καλά στα πλαίσια της διαφάνειας και της δημοκρατίας. Το απαράδεκτο είναι ότι διώχτηκε ο δημοσιογράφος την ίδια στιγμή που δεν έχει αγγίξει κανείς τους χιλιάδες που είναι στις διάφορες λίστες, είτε στη λίστα Lagarde είτε στην λίστα των υπόλοιπων 55.000, οι οποίοι έβγαλαν χρήματα στο εξωτερικό αυτή την περίοδο και πολλοί από αυτούς προφανώς θα είναι χρήματα τα οποία δεν έχουν φορολογηθεί στη χώρα μας, όχι όλοι, αλλά πολλοί από αυτούς, και που όφιλε η οργανωμένη πολιτεία να έχει ελέγξει αυτές τις λίστες, να έχει δει ποιοι πραγματικά από αυτούς είναι φοροφυγάδες, να τους έχει καταλογίσει τον φόρο τον οποίο έπρεπε να πληρώσουν και τα πρόστιμα και να έχει εισπράξει χρήματα για λογαριασμό του ελληνικού δημοσίου και όχι να επιβαρύνει συνεχώς τον ελληνικό λαό με μέτρα, νέα μέτρα, νέες μειώσεις μισθών και συντάξεων και να παίρνουν οι μνημονιακές κυβερνήσεις το ψωμί από το τραπέζι του συνταξιούχου, του φτωχού εργαζόμενου και του ανέργου. Αυτό είναι το σχόλιο το δικό μας. Είναι ντροπή δηλαδή αυτή την περίοδο που πάνε να πάρουν καινούργια μέτρα σε βάρος του λαϊκού εισοδήματος, το δημοσιογράφο που αποκάλυψε τη λίστα μέσα στην οποία πρέπει να είναι πάρα πολλοί φοροφυγάδες να διώκεται ποινικά. Θεωρείτε ότι θα δούμε φως από όλη αυτή την ιστορία? Διότι έχουμε χορτάσει από κουκουλώματα. Εγώ πιστεύω όχι. Προσωπικά εγώ πιστεύω ότι δεν θα δούμε φως από αυτή. Γιατί σε αυτή τη λίστα, από ό,τι παρακολουθούσα σε μια εκπομπή του κ. Τράγκα, που ανέφερε και το όνομά του, ο ίδιος δήλωσε ότι έχει κλείσει αυτό το λογαριασμό από το 2002 και είπε ότι υπάρχουν ονόματα τα οποία έχουν ήδη πεθάνει. Ναι. Για όσους, κύριε Γεωργάτε. Αυτό είναι μόνο. Καλά, έχουμε και κληρονόμους. Δεν φταίει κάτι ο κληρονόμος. Για όσους, επισπεύδω λίγο διότι δεν έχουμε πολύ χρόνο. Για όσους, κύριε Γεωργάτε, υπάρχει ζήτημα, όμως προκύπτει ζήτημα. Καταρχήν να μιλήσω για τη δίωξη του δημοσιογράφου, να πω και εγώ δεν είμαι νομικός, ωστόσο τη στιγμή που έχουν κυκλοφορήσει κατά καιρούς τόσο ονόματα και τόσες λίστες και από εδώ και από εκεί, μου φαίνεται παρατραβηγμένο να οδηγεί σε αυτόφορο ένα δημοσιογράφο. Όλοι. Άλλο. Λέω, σε ό,τι αφορά τα ονόματα, που φαίνεται ότι εκ πρώτης υπάρχει μια εμπλοκή. Ναι. Θα μπορέσουμε αυτό το περίφημο να μπει το μαχαίρι στο κόκαλο που έχουμε ακούσει από το Σαμίνα μέχρι τόσα και τόσα ζητήματα, να το δούμε? Εμείς αριστερά έχουμε δηλώσει ότι θα σπρώξουμε τα πράγματα στη διαφάνεια μέχρι τέλους. Και ελπίζουμε να καταφέρουμε πολλά. Ναι. Γιατί αν δεν χυθεί άπλετο φως, η απαξίωση του πολιτικού συστήματος είναι τόσο μεγάλη που χρειάζεται επιτέλους όλα αυτά να ξεκαθαρίσουν. Αισθάνεστε ότι έχετε τη δύναμη να το κάνετε? Ή η φωνή κοιτάξτε, πνίγεται? ποσοτικά μπορεί να είμαστε μικροί, να είμαστε ο τρίτος εταίρος της κυβέρνησης, ο πιο μικρός, αλλά ποιοτικά έχουμε τη δυνατότητα να σπρώξουμε πράγματα. Εξάλλου και ο βουλευτής μας, ο κύριος Τσούκαλης, πολύ συχνά έχει κάνει ερωτήσεις και έχει προκαλέσει πρόοδο σε αντίστοιχα ζητήματα. Ένα σχόλιο και από εσάς, κύριε Βατζίκα. Κοιτάξτε, συμπαρασταθήκαμε στην φυλάκιση του κ. Βαξεβάνη κατευθείαν, βγάλαμε μια ανακοίνωση τύπου. Είμαστε υπέρ του να βγουν τα ονόματα. Πολύ καλά έκανε. Δεν είναι δυνατόν να υπάρχει μόνο ένας πολιτικός στη φυλακή, ο κύριος Τσοχατζόπουλος. Οι υπόλοιποι δεν ήξεραν τίποτε, δεν έβαλαν το δαχτυλάκι τους πουθενά. Πρέπει η δικαιοσύνη, ανεξάρτητα, να επέβει και να ελέγξει όλες αυτές τις υποθέσεις. Όλους τους πολιτικούς. Ελπίζω κάποια στιγμή να βρεθεί κάποια κυβέρνηση που να μπορέσει να το κάνει αυτό. Σε αντίθεση με τον κύριο Οικονόμου, που μας λέει ότι δεν πρόκειται να δούμε φως. Εμείς θα αγωνιστούμε για να. Κακώς το λέει, έχετε δίκιο. Αφού ακόμα ελέγχεται από το ΣΔΟΕ αυτή τη στιγμή, ο Σαμαράς έστειλε. Όχι στο ΣΔΟΕ, συγγνώμη. Έστειλε στους οικονομικούς εισαγγελείς τη λίστα για να ελεγχθούν. Δεν μπορεί να λέει δεν θα βρούμε φως από αυτή. Μα μας κοροϊδεύουν με τον κύριο Μητσοτάκη. Υπάρχουν και ευθύνες πάρα πολύ μεγάλες του Βενιζέλου και του Παπακοσταντίνου. Πάρα πολύ μεγάλες. 2 χρόνια τώρα και κρατάγανε τη λίστα Lagarde κάτω από το μαξιλάρι. Ο κύριος Παπακοσταντίνου είπε το ξέχασε. Και ξέχασε και το πρωτότυπο. Θα προχωρήσετε, κύριε, συγγνώμη, επιτρέψτε μου. Θα προχωρήσετε, κύριε Στρατούλη. Συγγνώμη, λίγο, κύριε. Το αίτημα για σύσταση εξεταστικής επιτροπής. Ο κύριος Παπακοσταντίνου είπε να το κάνετε. Εάν μέσα στο επόμενο 20ήμερο η πρόταση νόμου του ΣΥΡΙΖΑ για σύσταση εξεταστικής επιτροπής, για να δούμε ποιοι έχουν ευθύνες που φτάσαμε στο μνημόνιο, αν σε 20 μέρες δεν έρθει στην Ολομέλεια της Βουλής, έχουμε πει δημόσια και δια του Προέδρου μας και εμείς οι βουλευτές του ΣΥΡΙΖΑ ότι θα υποβάλουμε πρόταση μομφής για τον Πρόεδρο. Συγγνώμη, εδώ έχει γίνει μία μήνυση από τον Άριο Πάγο έχει πάει στη Βουλή για την εσχάτη προδοσία Παπακοσταντίνου και Παπανδρέου. Και χρειάζονται 30 βουλευτές. Μην οδηγηθούμε στο γουδί. Δεν χρειάζονται 30. Ορίστε, εσχάτη προδοσία τώρα, οδηγηθούμε στο γουδί. Συγγνώμη, 3.000 αυτοκτόνησαν. Εντάξει. Τέλος πάντων. Τι έχετε λοιπόν, κύριε. Τετέλεστε. Ήθελα να ρωτήσω με ποια συμμαχία θα κυβερνήσει ο ΣΥΡΙΖΑ. Ξεκινάτε τώρα ένα μεγάλο κεφάλαιο. Με το ΚΚΕ, χαίρομαι πάρα πολύ. Με τον Καμένο. Όχι, χαίρομαι πάρα πολύ για την ερώτηση, γιατί ο κύριος Οικονόμου, όχι, δεν το πιστεύω ο εκπρόσωπος της Νέας Δημοκρατίας, αφήστε να πω, εγώ τώρα σας άκουσα.
Πιστεύει αυτό που πιστεύει η πλειοψηφία της κοινής γνώμης, γιατί η παράσταση της εκλογικής νίκης για αν γίνουν επόμενες εκλογές είναι 15% η διαφορά. 49% εκτιμούν ότι θα κερδίσει τις εκλογές ο ΣΥΡΙΖΑ και 34% η Νέα Δημοκρατία. Άρα δεν ρωτάει τίποτα παράδοξο ο κύριος Οικονόμου. Πραγματικά έχει συνειδητοποιήσει και ο ίδιος και η Νέα Δημοκρατία ότι η επόμενη κυβέρνηση της χώρας είναι μια κυβέρνηση της αριστεράς με κορμό το ΣΥΡΙΖΑ. Με τα λεγόμενά σας, εσείς μας δώσατε είναι μια κυβέρνηση της αριστεράς. Ότι θα τη διαχειριστείτε εσείς μετά τη δόση. Αυτό το αναγνωρίζετε κι εσείς. Τις διαδικασίες για να γίνετε ενιαίο κόμμα τις έχετε ολοκληρώσει. Οι διαδικασίες προχωράνε ταχύτατα. Στις αρχές του Δεκέμβρη θα γίνει συνδιάσκεψη ώστε να είναι το τελικό βήμα για την ενιοποίηση του ΣΥΡΙΖΑ σε ένα ενιαίο μεγάλο κόμμα της ριζοσπαστικής και της δημοκρατικής αριστεράς. Και ταυτόχρονα τον ερχόμενο Μάιο, το αργότερο, θα συγκληθεί το ενωτικό συνέδριο αυτού του κόμματος. Ήδη τα μέλη του ΣΥΡΙΖΑ από αυτή την καμπάνια έχουν υπερδιπλασιαστεί και θεωρούμε ότι θα πολλαπλασιαστούν πάρα πολύ μέχρι να φτάσουμε σε αυτό το ενιαίο συνέδριο. Ισχύει αυτό που λέγεται ότι υπάρχει και άνοιγμα προς το Πασόκ με μεγάλα στελέχη του Πασόκ? Όχι, δεν ισχύει καθόλου, σας το διαψεύδω. Δεν μας ενδιαφέρουν στελέχη του Πασόκ τα οποία βαρύνονται με μεγάλες πολιτικές ευθύνες, είτε γιατί ψήφισαν τα μνημόνια, είτε γιατί εφάρμοσαν μνημονιακές πολιτικές. Μας ενδιαφέρει ο κόσμος, ο λαός, μας ενδιαφέρει ο λαός που έχει αποδεσμευτεί από την πολιτική επιρροή της Νέας Δημοκρατίας και του Πασόκ. Αυτόν τον κόσμο, αυτό το λαϊκό κόσμο, αυτές τις λαϊκές μάζες, αυτά τα λαϊκά στρώματα, ευχαρίστως να τους δεχτούν. Έχουν ευθύνη και πριν τα μνημόνια η πολιτική, κύριε Στρατούλη. Οι πολιτικοί έχουν και πριν. Νομίζω ότι ο κύριος Οικονόμου όταν ρωτάει δεν ακούει τις απαντήσεις. Το κάνετε κολυμβίδα του Σιλοάμ, έρχονται μέσα από εσάς για να αναβαπιστούν. Κύριε Στρατούλη, κοιτάξτε να δείτε, όχι μισό λεπτό και τελειώνει. Με ρώτησε για την κυρία Δαμανάκη και τον κύριο Αντουρλάκη. Μα είναι ερώτηση αυτή, αφού τους έχει δεχτεί η Νέα Δημοκρατία. Είναι βουλευτές ή επίτροποι που έχει ορίσει το Πασόκ και στηρίζουν τη σημερινή κυβέρνηση. Επομένως, να τους χαίρεστε εσείς που τους έχετε τώρα. Να τους χαίρεστε εσείς λοιπόν που τους έχετε τώρα. Να τους χαίρεστε πάρα πολύ και να κάνετε καλή παρέα. Και να κάνετε καλή παρέα που στηρίζουν την κυβέρνησή σας. Αν μη τι άλλο, έσφιζε από παλμό η κουβέντα. Να είστε καλά όλοι.